που είμαστε. Μιας και αναφερθήκατε στο πολιτικό μέρος της υπόθεσης, δεν θα κρατηθώ, τελειώνοντας, να σας ρωτήσω με την ιδιότητα που έχετε του αναπληρωτή Προέδρου του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού και μια πολιτική ερώτηση, να εκμεταλλευτούμε την παρουσία σας απόψε εδώ. Πόσο κοντά τελικά, είναι ένα ερωτηματικό που υπάρχει, θεωρώ, σε αρκετούς από τους τηλεθεατές μας. Πόσο κοντά πραγματικά είναι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός και ο κύριος Καρατζαφέρης στη Νέα Δημοκρατία και στην κυβέρνηση σήμερα? Ίσως, κύριε Σαρή, κάνετε την πιο, θα λέγαμε, έντεχνη ερώτηση στο θέμα αυτό που γίνει πραγματικά το πρώτο θέμα. Το πρώτο θέμα αυτή τη στιγμή στα δελτία ειδήσεων, στα πολιτικά τραπέζια της τηλεόρασης, είναι πραγματικά τι θα γίνει με τον κύριο Καρατζαφέρη και τη Νέα Δημοκρατία. Πολλά ακούγονται. Τα λέω και εγώ έτσι, σαν να είμαι απ' έξω δηλαδή. Και αν θα πάει. Εμείς θέλουμε να μάθουμε τα από μέσα όμως από εσάς. Και πού θα πάει και τι θα πάει. Η πραγματικότητα ποια είναι? Η πραγματικότητα είναι η εξής. Γιατί ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός έχει δείξει ποιος είναι πολλά χρόνια τώρα. Και το έχει πληρώσει αυτό που έχει δείξει. Έχει δείξει ποιος είναι, το πλήρωσε πολύ ακριβά, παρεξηγήθηκε τρομακτικά από το λαό. Το πήραν εντελώς διαφορετικά. Πλήρωσε και το κόστος. Πλήρωσε ένα τρομακτικό κόστος σε αυτό. Εμείς ξέρουμε τι τραβήξαμε τα πέτρινα χρόνια, τα 2 τελευταία χρόνια, από την απαξίωση κλπ. Γιατί δεν κατάλαβαν τι είχαμε κάνει. Τώρα λοιπόν, μετά την επιτυχία που είχαμε στις ευρωεκλογές, που πιστεύω να είναι τελικά και μια έδρα που θα γίνει τώρα, γιατί γίνεται η διεκδίκηση της έδρας από τον Πρόεδρο, θα γίνει στις αρχές Οκτωβρίου και πρέπει μάλλον να πάρουμε την έδρα αυτή, έδωσε μια άλλη, τέλος στο πολιτικό σκηνικό, ότι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός ζει. Είναι ακόμα ζωντανό, έχει ανθρώπους δικούς του και γενικά αυξάνει και μάλλον είναι και αυξανόμενος, είναι και ανερχόμενος. Κάτι που δεν το περίμεναν ποτέ και δεν έχει ξανασυμβεί σε κανένα ακόμα. Όταν σε πάρει κάτι φορά, σε παίρνει και τέλος. Τι γίνεται? Εδώ λοιπόν αυτή τη στιγμή έγιναν κάποιες συζητήσεις που περισσότερο κινήθηκαν μέσα από τα μέσα ενημέρωσης και από κάποιους ανθρώπους της Νέας Δημοκρατίας, ότι θα πρέπει να γίνει ένα σημάζεμα της συντηρητικής παράταξης, της μεγάλης αστικής παράταξης, θα λέγαμε, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα τα οποία έρχονται, διότι δεν μας πείθει ότι η επερχόμενη πολιτική δύναμη που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ, με τον κύριο Τσίπρα, έχει την ικανότητα να τα λύσει ή τουλάχιστον μας έχει προτείνει λύσεις που μας πείθουν ότι ο άνθρωπος αυτός κάτι θα κάνει, έτσι, στην αλλαγή μιας εξουσίας που φαίνεται πολύ πιθανή αν τα πράγματα συνεχιστούν με αυτή την πολιτική που κάνει ο κύριος Σαμαράς. Αυτές οι κουβέντες γίνανε. Έχουν παρεξηγηθεί όμως απέραντα. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης ποτέ δεν συζήτησε να κλείσει το κόμμα του και να πάει στη Νέα Δημοκρατία, έστω και αντιπρόεδρος. Έστω και οτιδήποτε άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς. Ποτέ. Το θεωρεί αυτό ότι είναι κάτι που είναι έξω από την ηθική του και έξω από την πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν αυτή τη στιγμή να κάνουμε μια συνεργασία. Συζητιέται κάτι τέτοιο. Με ποιες προϋποθέσεις θα μπορούσε να γίνει πραγματικότητα, για να κλείσουμε και με αυτό? Μπράβο. Οι μοναδικές προϋποθέσεις λοιπόν για να γίνει αυτό, που το έχουμε όλη τη διάθεση, χωρίς προαπαιτούμενα, το λέω αυτό γιατί πάντα υπάρχουν, μας έχει μάθει το Πασόκ να ζητάει και να μπαίνει και να κάνει, τα ξέρει αυτά ο κόσμος και θα έχει συγχαθεί. Εμείς δεν έχουμε τέτοιες αρχές και τέτοιες νοοτροπίες και προθέσεις. Εμείς αυτή τη στιγμή θέλουμε αλλαγή πολιτικής. Και όταν λέμε αλλαγή πολιτικής, το λέει πολύ χοντρά, αλλά είναι πολύ σημαντικά. Βλέπαμε προηγουμένως τον Υπουργό Οικονομικών να μας μιλάει από το Παρίσι, που πήγε να δώσει εξηγήσεις σε κάποιους κυρίους εκεί, οικονομολόγους, οι οποίοι θα το ελέγξαν, υπαλλήλους, ναι, οικονομολόγους, οι οποίοι λέγανε και λοιπά και πού και. Όχι, κύριοι. Οι αποφάσεις για την οικονομία που πρέπει να γίνει, για τα δημοσιονομικά μέτρα που πρέπει να γίνουν, θα παίρνετε στην Αθήνα από τους Αθηναίους πολιτικούς, από τους εκλεγμένους, από την εκλεγμένη αντιπολίτευση. Θα κάθονται κάτω να βγάλουμε, να σταθούμε με αξιοπρέπεια απέναντι στις διεθνείς υποχρεώσεις μας. Είμαστε διεθνώς εκτεθειμένοι από πολλά πράγματα, από υπογραφές, από δάνεια, από θαλασσοδάνεια. Πρέπει όμως στη γενιά που έρχεται πίσω μας να δώσουμε μια καθαρή, περήφανη Ελλάδα, γιατί θα έχουμε πάρει τα μέτρα που πρέπει να πάρουμε. Εμείς όμως που πονάμε για αυτά που κάνουμε, ενώ αυτοί δεν ξέρουν τι λένε και πόσο πονάνε αυτά που κάνουν, ώστε η Ελλάδα με μια συνοχή κοινωνική και μια αντοχή να βγει από αυτό το αδιέξοδο που έχει πέσει. Κύριε Παπαμιχαήλ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πραγματικά ακούγεται πολύ όμορφο το να έρθει αυτή η ώρα, αυτή η στιγμή που θα αποφασίσει η ελληνική πλευρά για τις τύχες των Ελλήνων πολιτών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Να είστε καλά, καλό βράδυ.